Σι δε νύφε εν πάση, έργων ποίησον Ευαγγελιστού, κακοπάθησον ως καλός στρατιώτης Ιησού Χριστού. Εγώ ήδη σπένδομαι και ο καιρός της εμείς αναλύσεως εφέστηκε. Τον αγώνα των καλών ηγόνισμε, των δρόμων τετέλεκα, την πίστην τετήρικα, νυν αποκοιτέμι ο της δικαιοσύνης Στέφανος. Θα ήθελα σήμερα, αδέλφια μου, να κάνουμε και ένα τεστ, μια δοκιμασία, να δούμε εσείς που είστε τα παιδιά της Εκκλησίας, που κατηχείστε, που διδάσκεστε, που εκκλησιάζεστε, που κρατάτε στα χέρια σας το Άγιο και Ιερό Ευαγγέλιο, να μου πείτε αυτό το κείμενο που σας μνημόνευσα προηγουμένως, από πού είναι παραμένο. Βλέπετε, είναι λίγο δύσκολο, γιατί δεν μάθαμε όλοι μας να κολυμπούμε στα αγιασμένα νερά της Αγίας Γραφής. Και ξέρετε, ένα μειονέκτημα όλων μας στους σύγχρονους αυτούς καιρούς είναι ότι ψάχνουμε να βρούμε κάτι, να το πάρουμε ακοπίαστα. Ότι είναι εύκολο, ανοίγουμε, πατούμε το κομπάκι, ανοίγουμε την τηλεόραση και ό,τι πάρουμε από εκεί, ή καλό ή και κακό. Δεν έχουμε το διάβασμα, σημαίνει και κόπο. Έργων ποίησον Ευαγγελιστού, συνιστά ο Απόστολος Παύλος στον Επίσκοπο Τιμόθεο, στη Δευτέρα Επιστολή προς Τιμόθεον, στο 4ο κεφάλαιο. Σι δεν ήφε εν πάση, να είσαστε άγρυπνοι και να μην δίνετε ύπνο στα βλεφαρά σας και να είσαστε έτοιμοι να δώσετε τη μάχη και τη μαρτυρία για την εξάπλωση της Βασιλείας του Θεού. Σι δεν ήφε εν πάση, να αγρυπνούμε. Γιατί? Διότι είμαστε στρατιώτες του Ιησού Χριστού. Κακοπάθησον ο στρατιώτης Ιησού Χριστού, λέγει ο Απόστολος Παύλος στον καθένα μας. Και ανήκουμε στη στρατευωμένη Εκκλησία. Όλα αυτά τα αδέρφια μας που φεύγουν καθημερινά από τον κόσμο αυτό, από την παρούσα ζωή και αποδημούν στην άλλη ζωή την αιώνιο, εκείνοι ανήκουν στην θριαμβεύουσα Εκκλησία και εμείς στη στρατευωμένη. Γι' αυτό βλέπετε, εάν τε γαρζόμεν, εάν τε αποθνίσκομεν, του Κυρίου εσμέν. Εάν είμαστε στη στρατευωμένη Εκκλησία και αν είμαστε
στη θριαμβεύουσα Εκκλησία είμαστε το Κυρίο. Γι' αυτό ο θάνατος για μας είναι ένα απλό επεισόδιο μετά από το θάνατο του Χριστού. Ο Χριστός με το δικό του θάνατο ενίκησε τον θάνατο. Οπότε δεν είναι φρικαλαίος ο θάνατος όπως ήταν πριν τον θάνατο του Χριστού για τον άνθρωπο, αλλά τώρα ο θάνατος είναι ένα ξεδοντιασμένο θηρίο. Επομένως δεν το φοβούμαστε το θάνατο. Είτε ανήκουμε στην στρατευωμένη Εκκλησία είτε στην θριαμβεύουσα, είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί και εδώ είμαστε με τον Χριστό και εκεί που θα πάμε θα είμαστε με τον Χριστό. Αλλά να προσέξουμε όμως να μην ξεχαστούμε εδώ κάτω που είμαστε. Και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος να λέγει τι? Ουδής στρατευόμενος εμπλέκεται τες του βίου πραγματίες ή να το στρατολογήσαντε αρές. Να μην κολλήσουμε στη γη και στα βιωτικά, στις μέριμνες και στις φροντίδες αυτές που δεν μας δίδουν την ευκαιρία να ανταποκριθούμε σε εκείνον που μας στρατολόγησε και μας ενέταξε στο στράτευμα του Ιησού Χριστού. Αν θέλουμε να αρέσουμε στον Κύριό μας, δεν πρέπει να ασχολούμεθα μόνον με τα βιωτικά, το τι θα φάμε, το τι θα πιούμε, το πώς θα γλεντήσουμε, το πώς θα κάνουμε περισσότερο άνετη τη ζωή μας, αλλά να έχουμε και πνευματικά ενδιαφέροντα, να ρίχνουμε τα βλέμματά μας και προς τους ουρανούς. Γι' αυτό και ο λειτουργός όσες φορές τελεί τη Θεία Λειτουργία λέει «Άνος χόμεν τας καρδίας». Να ρίξουμε τα βλέμματά μας και προς τον ουρανό, όχι κάτω προς το χώμα και προς τη λάσπη μόνο. Τα πρόσχεδα, τα μάτια, αυτά θα σβήσουν όλα. Και όλοι μας θα φύγουμε, τίποτε δεν θα πάρουν μαζί μας. Αλλά όμως να δώσουμε τη μαρτυρία του άξιου στρατιώτου που θέλει να στέκεται φρουρός και φύλακας του θησαυρού της ψυχής του για να αρέσει σε εκείνον που τον στρατολόγησε και τον ενέταξε στη στρατευωμένη Εκκλησία. Συ δεν ήφε εν πάση, αγρυπνείτε. Να αγρυπνούμε για τις ψυχές μας. Να τις δίνουμε όπως απόψε αυτές τις ευκαιρίες. Να συμμετέχουν σε αυτές τις ιερές πανηχίδες. Να συμμετέχουν λατρευτικά στα μυστήρια της Εκκλησίας. Γιατί τη χάρη του Θεού τη λαμβάνουμε μέσα από την Εκκλησία διαμέσου των μυστηρίων στα οποία εμείς συμμετέχουμε. Και η χάρη του Θεού είναι εκείνη που μας θωρακίζει, που μας φωτίζει, που ανεβάζει ψηλά το φρόνημα, που μας αγιάζει, που μας δίδει τη σωτηρία και τη λύτρωση. Να γρυπνούμε στο θησαυρό των ψυχών μας. Και επειδή εσείς είσαστε μητέρες, έχετε και ένα άλλο θησαυρό που λέγεται οικογένεια. Δικιά σας είναι η οικογένεια. Εσείς έχετε την ευθύνη. Να σας πω ακόμη και για το σύζυγο και για τα παιδιά. Βοηθάτε το σύζυγο να στέκεται όρθιος μέσα στην Εκκλησία κοντά στο Θεό.
βοηθάτε, αγρυπνείτε στα παιδιά και ιδίως όταν είναι στη μικρότερη ηλικία, να τα μιλάτε για το Θεό, να τα μεταφέρετε την πίστη στο Χριστό μας, να τα στηρίζετε με τα μυστήρια της Εκκλησίας μας, να τα καθοδηγείτε, να τα κατηχείτε, να τα συμβουλεύετε και να τα διαφυλάσσετε από την επίρρεια του κακού και των πονηρών πνευμάτων. Άγρυπνοι στο θησαυρό της οικογένειάς σας. Ακούτε το παιδί να κάνει μια ταξία, με το μαλώνετε, πάρτε το με το καλό και πείτε το, αυτό που έκανε ήτανε αμαρτία. Όταν μιλάει άσχημα, όταν χτυπιέται σαν δαιμονισμένο, όταν λέει άσχημα λόγια, όταν εξτομίζει ύβρις, και αυτά τα λόγια τα ακούει απ' έξω και τα φέρνει μέσα. Αν και καμιά φορά μπορεί να τα έχει ακούσει και μέσα στο σπίτι. Να είναι καθαρά τα βλέμματα του παιδιού, τι ακούει, τι βλέπει, τι δέχεται μέσα στον ψυχικό του κόσμο. Εσείς έχετε χρέος μέχρι ότου ενηλικιωθούν τα παιδιά σας, να τα κατηχείτε, να τα διδάσκετε, να τα κατευθύνετε στη στράτα της αρετής, στο δρόμο του Θεού, στη Βασιλεία των Ουρανών. Και όλοι μας να αγρυπνούμε και όλοι μας να διαφυλάσσουμε το θησαυρό της πίστεώς μας. Γιατί σήμερα γίνονται πολλά, βλέπετε. Καταργούμε την Κυριακή Αργία, το ξέρετε. Και βλέπω και τα παζάρια και κάπου εδώ κοντά ή μακρύτερα θα είναι, λέει, η Κυριακή όπως σε άλλες ημέρες. Αυτό που λέγεται εργασία της Κυριακής ποτέ δεν είναι ευλογημένο. Εδώ από τον τόπο αυτό, αδέλφια μου, πέρασε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Και είχανε τότε τα παζάρια τις Κυριακές και τα κατήργησε. Τα παζάρια τα κατήργησε. Πώς τα κατήργησε? Δεν είχε νόμους, δεν είχε στρατό για να τα κατήργησε. Με το να διδάσκει στους χριστιανούς ποτέ να μην πάτε και να ψωνίζετε τις Κυριακές από τα καταστήματα και από τις λαϊκές. Να σεβαστούμε την Κυριακή Αργία που είναι η μέρα Κυρίου, αφιερωμένη στον Κύριον 6 μέρες εργά. Τη δε 7η Σάββατα Κυρίω το Θεό σου. Τις 6 μέρες θα εργάζεσαι σκληρά για να τρέφεσαι εσύ και τα παιδιά σου. Αλλά η 7η είναι κλεμμένη. Η 7η ανήκει στον Χριστό. Είναι προσφορά στην ψυχή μας. Να αγιάζουμε την ημέρα της Κυριακής. Γι' αυτό έχουμε και άλλα φαινόμενα και θα δούμε ακόμα χειρότερα, γιατί η καιρή είναι η έσχατη και στους χαλεκούς αυτούς καιρούς εμείς οφείλουμε να σταθούμε όρθιοι. Στέκεστε όρθιοι, νύφετε, γρηγορείτε, αγρυπνείτε, προσεύχεστε, αγωνίζεστε για την επεκράτηση της Βασιλείας του Θεού. Σι δεν νύφε εν πάση, έργον ποιήσον Ευαγγελιστού. Να πάρτε τα ραβδιά σας τα ρεπορσουλικά και να πάτε να κηρύξετε. Αυτά που ακούσατε να μεταφέρετε κι εσείς. Βρήκατε το φως. Γιατί αφήνετε τους αδελφούς να μένουν στο σκοτάδι? Το λέγει και ο Απόστολος Παύλος, το λέγει και ο Κυριός μας. Βρήκατε εσείς την πηγή που δροσίζεται η ψυχούλα σας? Γιατί δεν φωνάζετε κι άλλους να έρθουν να πιούν το γάργαρο, το κρυστάλλινο, το δροσερό, το αγιαστικό, το σωτήριο νεράκι του Θεού? Βρήκατε εσείς το θησαυρό της πίστεως? Γιατί δεν βοηθάτε και άλλοι άνθρωποι που ζουν στο σκοτάδι της απιστίας να έρθουν στην πίστη? Βρήκατε το Θεό σας?
Γιατί τον κρατάτε εγωιστικά για τον εαυτό σας? Μεταφέρτε τον και σε όσους δεν τον έχουν βρει ακόμη. Και δεν είναι ανάγκη να είμαστε κήρυκες και ρήτορες. Μπορείτε να είστε οι Απόστολοι του Χριστού στην ενορία σας, στο χώρο σας, στην επικοινωνία σας με τους άλλους ανθρώπους, στο χώρο της εργασίας, ώστε να μην μιλάει η γλώσσα, αλλά το παράδειγμα με τη ζωή σας. Ξέρετε τους πρώτους χριστιανούς πώς τους ανεκάλυπταν? Δεν είχαν καμιά ετικέτα ότι είναι χριστιανοί. Με το παράδειγμά τους μοσχοβολούσε η ζωή τους. Αυτοί δεν έκλεβαν, δεν σκότωναν, δεν αδικούσαν, δεν θύμωναν. Το φώνασε η ζωή τους. Έτσι τους ανεκάλυπταν οι ειδωλολάτρες τους χριστιανούς και τους κατήγγυλαν ότι αυτοί πρέπει να είναι χριστιανοί. Φώναζε το παράδειγμά τους. Αν και εσείς σταθείτε σαν λαμπάδες εκεί που είστε, στην ενορία σας, στο χώρο σας της εργασίας, εάν μοσχοβολάει η ζωή σας, τότε και άλλες ψυχές θα πούν και εμείς θα μπούμε στο δρόμο αυτό και εμείς να γνωρίσουμε την αλήθεια. Έργον ποιήσον Ευαγγελιστού και κακοπάθησον ο στρατιώτης Ιησού Χριστού. Δηλαδή έχουμε τώρα, φαίνεται ότι κακοπαθούμε. Είναι η περίοδος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, παλεύουμε να εγκρατευθούμε, να καθαρίσουμε την ψυχή μας, να καλλιεργήσουμε τον πνευματικό μας κόσμο, να απαλλαγούμε από τα πάθη, από τις αδυναμίες. Είναι ένα κοπιαστικό έργο. Αλλά όμως στο τέλος εμείς όταν ξεριζώσουμε πάθη και αδυναμίες, τότε θα αισθανθούμε την ευωδία του Παναγίου Πνεύματος. Εμείς πρώτα θα νιώσουμε ότι απαλλαχτήκαμε από το καρκίνωμα του θυμού, του φθόνου, της κακίας, της υπερηφανίας, του εγωισμού, της εκδικητικότητας, της πλεονεξίας. Όλα αυτά τα πάθια, όλα αυτά τα ελαττώματα είναι αυτά τα οποία πρέπει να παλέψουμε και να κερδίσουμε την νίκη. Και δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, αν και μια φορά το χρόνο βλεπόμαστε. Ο καιρός της εμείς αναλύσεως εφέστηκε. Λέει, βρίσκομαι ο Απόστολος Παύλος στα τελευταία και προσφέρω σπονδί. Θυσιάζεται ο Απόστολος Παύλος. Έχουμε θυσίες εμείς σαν χριστιανοί, γιατί να το ομολογήσουμε πως είμαστε όλοι παιδιά του ευδαιμονισμού. Την καλοπέρασή μας, τις ανέσεις μας, τα αγαθά μας, τα πλούτη μας, τα κτήματά μας. Ναι. Αλλά ο χριστιανός δεν μπορεί να μείνει μέσα στην χλειδί. Δεν μπορεί να ζει μέσα στα δισεκατομμύρια όταν δίπλα το άλλοι πεθαίνουν από την πείνα. Όταν εσύ πλουτίζεις, ο άλλος πεθαίνει από την πείνα. Λοιπόν, πρέπει στην εποχή που ζούμε να έχουμε απόφαση θυσίας και να θυσιάζουμε από την ανάπαυσή μας, να θυσιάζουμε από την ξεκούρασή μας, να θυσιάζουμε και τον ύπνο μας και να προσφερόμεθα σαν μια λαμπάδα που καίγεται και φωτίζει. Γιατί εμείς οι χριστιανοί τι είμαστε? Είμαστε φως μέσα στον κόσμο, πρέπει να είμαστε. Να μην είμαστε χαλκομανίες χριστιανοί, αλλά να είμαστε ζωντανοί χριστιανοί που η ζωή μας να ακτινοβολεί και να είμαστε το φως του κόσμου και το άλας της γης για να συντηρηθεί. Αν σάπισε η κοινωνία, αν σάπισε η κοινωνία, αν σαπίσαμε όλοι μας, είναι γιατί εμείς δεν γεννήκαμε το αλάτι της κοινωνίας. Και το άλας νοστιμίζει τη ζωή
ομορφαίνει τη ζωή, το φαγητό το βάζουμε για να νοστιμήσει. Αν άλλα το φέρτε λίγο αλάτι ακόμα. Αλλά το αλάτι έχει και μια άλλη ιδιότητα. Όχι μοναχά να νοστιμίζει το φαγητό, αλλά έχει και μια άλλη ιδιότητα, να συντηρεί. Εάν εμείς οι χριστιανοί ήμασταν πραγματικοί χριστιανοί, δεν θα υπήρχε η σαπίλα και η βρωμιά, η ασυδοσία, το έγκλημα, τα πάντα. Είδατε, βλέπουμε ειδήσεις και αηδιάζουμε. Βλέπουμε ειδήσεις και αηδιάζουμε και τον εαυτό μας και την κοινωνία μας. Και λέμε πού φτάσαμε, πού κατοικήσαμε. Και είναι ο καιρός που η ζωή μας θα είναι τόσο αηδιαστική και ανυπόφορη, που πρέπει να λέμε στους κοιμηθέντες αδελφούς μας που είναι στα κημητήρια, βγείτε εσείς από τον τάφο, οι νεκροί, για να μπούμε εμείς οι ζωντανοί, γιατί η ζωή μας κατήντησε μια κόλαση. Εκεί φτάσαμε. Και για να συντομεύουμε, ακούστε τον Απόστολο Παύλο. Είδατε καμιά φορά ο Γεωργός που τελειώνει το χωράφι του, στέκεται ψηλά στην κορυφή, το αγναντεύει κάτω και λέει, το όργωσα, το έσπερα και τώρα θέλω να δω τον καρπό. Τον ακούνα, τον καλών, οι γόνεις με, των δρόμων τετέλεκα, την πίστην τετήρικα, νυν αποκοιτέμιο της δικαιοσύνης Στέφανος. Λέγω, έφτασα στα τελευταία μου. Περπάτησα το δρόμο, τον ωραιότερο αγώνα έκανα. Περπάτησα το δρόμο του Θεού. Κράτησα την πίστη μου και τώρα περιμένω πότε θα χτυπήσει το καμπανάκι για να με καλέσει ο άγγελός μου για τους ουρανούς, από όπου θα πάρω το αμαράντενο στεφάνι του νικητού, το οποίο θα μου αποδώσει ο Κύριος και το οποίο δίδει ο νοικοποιός Χριστός στους νικητάς του που αγωνίστηκαν και πάλιψαν στη ζωή τους. Τελείωσα. Δεν ξέρω πόσο σας κούρασα, δεν ξέρω πόσο σας έδωσα την ευκαιρία να στρέψετε κι εσείς και όλοι μας τα βλέμματα προς τα μέσα, για να μπορέσουμε έτσι ο καθένας μας να ανταποκριθεί στο χρέος του σύμφωνα με τον νόμο και με το θέλημα του Θεού. Αμαρτωλοί είμαστε όλοι. Όμως ο Θεός δεν θα μας κρίνει γιατί αμαρτήσαμε, αλλά διότι ενώ αμαρτήσαμε δεν θελήσαμε να σηκωθούμε. Το επαναλαμβάνω, ο Θεός δεν θα μας κρίνει γιατί αμαρτήσαμε, διότι αυτό είναι ανθρώπινο. Αλλά θα μας κρίνει διότι μετά από την πτώση μας δεν θελήσαμε να κουνήσουμε τα χέρια μας και τα πόδια μας, να σηκωθούμε, να πάμε, να τα πλύνουμε, να τα καθαρίσουμε και να συνεχίσουμε το δρόμο. Το πίπτην είναι ανθρώπινο. Το εμένην στην πτώση είναι σατανικών. Το ανίσταστε είναι θεϊκόν και αγγελικών. Καλή επιτυχία στον αγώνα σας. Τερματίζομαι όσον ούπο. Φτάνουμε στα πρόθυρα της Μεγάλης Εβδομάδος και να είμαστε αισιόδοξοι και να ελπίζουμε. Κρατάτε την ελπίδα. Μην απογοητεύεστε. Το κακό θα νικηθεί. Η αμαρτία θα σβήσει κάποτε και ο πλανήτης μας αυτός θα απαλλαχθεί από το κακό και τα εγκλήματα που κάνει ο κάτοικος, ο προσωρινός κάτοικος του ξενοδοχείου αυτού. Ο Χριστός θα θριαμβεύσει, ο Χριστός θα νικήσει, το φως θα επικρατήσει, η αλήθεια θα κυριαρχήσει, η δικαιοσύνη θα θριαμβεύσει και ο Χριστός, ο νοικοποιός Χριστός, ο σταυρωθής και αναστηθής και αναληφθής Κύριος
θα είναι στη ζωή μας, στις καρδιές μας, στα σπίτια μας, στο έθνος μας, στο λαό μας. Αμήν.